συνταγή είναι πένες με καπνιστή πέστροφα. Μπορούμε να προχωρήσουμε να δούμε τα υλικά μας. Τα υλικά είναι κρεμμύδι ξερό, κρεμμύδι φρέσκο, σπανάκι, υπέστροφα, μαϊντανός, κολοκύθα γλυκιά, λεμόνι κονφί, ζωμός λαχανικών και εδώ έχουμε κολοκύθα, την έχουμε αφυδατώσει, την έχουμε κάνει chips που θα είναι η γαρνιτούρα μας που θα μπει από πάνω. Ωραία, πάμε τώρα να κάνουμε τη συνταγή. Ξεκινάμε με ελαιόλαδο, στο τηγάνι μας. Το αφήσουμε να κάψει, να σταθεί. Ξεκινάμε με το κρεμμύδι το ξερό. Κρεμμύδι φρέσκο. Κολοκύθα. Αλλά το πιπερώνουμε. Και θα σοτάρουμε για 2 λεπτά περίπου μέχρι να μαλακώσουμε. Αφού έχουν περάσει τα 2 λεπτά, μπορούμε στη συνέχεια να προσθέσουμε το σπανάκι. Σοτάρουμε και αυτό για πολύ λίγο. Το σπανάκι δεν χρειάζεται να το κόψουμε. Αποτελείται η δομή του πιο πολύ από νερό, το οποίο όταν το ζεσταθεί θα αρχίσει να αποβάλει και έτσι θα αρχίσει να μαζέψει και δεν χρειάζεται κανένα άλλο κόψιμο. Σε αυτό το σημείο προσθέτουμε το ζωμό λαχανικών. Το αφήνουμε να πάρει μια βράση. Έχουμε βράσει τις πένες μας. Οι πένες ανάλογα στο χρόνο βρασμού τους είναι ανάλογα στην ποικιλία που θα διαλέξουμε, στο είδος. Μπορεί να εξαρτάται από 9-10 λεπτά και πάντα πρέπει να είναι άλλο 5. Όταν βράζουμε τα σπαγκέτι μας, προσπαθούμε ποτέ να μετακριώνουμε με νερό, γιατί θέλουμε το άμυλο για να δέσει η σάλτσα. Σε αυτό το σημείο τα αφήνουμε αρκετά να κρατάνε στο δόντι, το αλτέντε αυτό σημαίνει, για να τραβήξουν και το ζωμό που έχουμε βάλει και από τη γεύση την κολοκύθα, το κρεμμύδι και όλο αυτό που θέλουμε να δώσουμε. Άρα τα προσθέτουμε σε αυτή τη στιγμή στο τηγάνι. Αφήνω να πάρουμε μια βράση. Και 1 λεπτό πριν σερβίρουμε, έχουμε κόψει την πέστροφα, την προσθέτουμε μέσα, δεν χρειάζεται πάρα πολύ, γιατί μετά θα διαλυθεί αν την βράσουμε, άρα σε αυτό το σημείο την προσθέτουμε. Την ανακατεύουμε. Διαλέγουμε ένα βαθύ πιάτο για τα σπαγκέτι μας. Δοκιμάζουμε να δούμε αν χρειάζεται συμπλήρωμα από αλατοπίπερα. Και χρειάζεται.
Γαρνίρουμε με την κολοκύθα που την έχουμε κάνει chips, την έχουμε αφυδατώσει από πάνω. Και λίγο ακόμα μαϊντανό. Και είναι έτοιμο. Καλώς.